Σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε τη χρήση του εργαλείου των μηνυμάτων. Στο εργαλείο μηνύματα μπορούμε ως εκπαιδευόμενοι να κάνουμε τις παρακάτω ενέργειες. Να στείλουμε μηνύματα στον εκπαιδευτή, να απαντήσουμε σε συγκεκριμένα μηνύματα εκπαιδευτή. Για να δημιουργήσουμε ένα καινούριο μήνυμα για αποστολή, πατάμε στο κουμπί Νέο μήνυμα μαθήματος. Συμπληρώνουμε το θέμα του μηνύματος καθώς και το χρήστη παραλήπτη. Μετά πληκτρολογούμε το κείμενο του κυρίως μηνύματος. Αν χρειάζεται να στείλουμε κάποιο έγγραφο, PDF, doc κλπ, πατάμε το πλήκτρο Choose File. Επιλέγουμε το αρχείο που θέλουμε από τον υπολογιστή μας και πατάμε Open. Για να στείλουμε το μήνυμά μας μόλις τελειώσουμε, πατάμε Αποστολή. Ένα νέο χαρακτηριστικό του συγκεκριμένου εργαλείου είναι ο τρόπος απάντησης σε ένα εισερχόμενο μήνυμα. Ας το δούμε πώς απαντάμε σε ένα συγκεκριμένο μήνυμα. Πατάμε πάνω στο μήνυμα και πατάμε Απάντηση. Γράφουμε την απάντηση που θέλουμε να δώσουμε. Πατάμε Αποστολή. Επίσης, έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε προώθηση ένα μήνυμα. Για να κάνουμε προώθηση ένα μήνυμα, πατάμε στο πλήκτρο Προώθησης. Αν θέλουμε να διαγράψουμε το μήνυμα, πατάμε στο εικονίδιο Χ δεξιά από την καταχώρηση του μηνύματος.